Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η κοινωνία αγάπης, η Εκκλησία μας, έχει και τα προβεβλημένα, διακεκριμένα μέλη της. Τα γνωστά στο Θεό, τα γνωστά ή λιγότερο γνωστά ή και άγνωστα στους πιστούς. Ανάμεσα σε αυτά, ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, ο μεγάλος Νάξιος, κατά το σημερινό σημαντικό καλεσμένο μας. Σας γνωρίζουμε λοιπόν και καλωσορίζουμε τον κύριο Γιώργιο Τζανετή, δικαστικό, επίτιμο πια πρόεδρο εφετών και έναν άνθρωπο που αγαπάει ιδιαίτερα τη Μητρόπολή μας με δεσμούς φιλίας με τον σεβασμένο του Μενάρχη μας, κύριε Νικόλαο. Καλημέρα σας, κύριε Τριαντάφυλλε Μπολτέτσο. Καλή σας ημέρα. Όχι αγαπώ ιδιαίτερα, αλλά όταν έρχομαι εδώ έρχομαι για προσκύνημα κυριολεκτικά. Και αισθάνομαι ευτυχής που είμαι σε εκπομπή της Εκκλησίας και κυρίως στη Λαμία. Διότι η Λαμία, η Φθιώτης γενικότερα, είναι τόπος ηρώων και μαρτύρων. Και για την πατρίδα και για τη θρησκεία έχει δώσει αίμα αυτός ο τόπος. Και αισθάνομαι συγκινημένος, υπερήφανος και προπαντός ταπεινός προσκυνητής. Σας ευχαριστούμε για τα καλά σας λόγια, σας ευχαριστούμε για την αναγνώριση όλων αυτών. Όμως θα έρθουμε στα μέρη σας. Θα μιλήσουμε για έναν Νάξιο και θέλω να μου διευκρινίσετε, αν θέλετε, γιατί μεγάλος Νάξιος ο Άγιος Νικόδημος. Λένε για τον Άγιο Νικόδημο ότι είναι ο μεγαλύτερος των εκκλησιαστικών συγγραφέων, κατά των πατέρων δηλαδή, κατά τους τελευταίους 5 αιώνες. Αυτό το οποίο είχε πετύχει με το κήρυγμά του ο Πατροκοσμάς ο Αιτωλός, με το λόγο του τον προφορικό, το πέτυχε ο Άγιος Νικόδημος με τα συγγράμματά του, με τη γραφίδα του και με την προσευχή του δηλαδή. Μάλιστα. Είναι μεγάλη φυσιογνωμία και όσο πιο πολύ γνωρίζει κανείς τον Άγιο Νικόδημο και όσο πιο πολύ γνωρίζεται από τους πιστούς ο Άγιος Νικόδημος, τόσο πιο πολύ μεγαλώνει η έγκλη του και η ακτινοβολία του. Έχετε δίκιο, γιατί οφείλω να πω ότι εμείς τον Άγιο Νικόδημο, όπως θα φανεί παρακάτω, τον διαβάζουμε. Δηλαδή, είναι το Πηδάλιο, ένα έργο που κατεξοχήν έχει γράψει, το Εξομολογητάριο και άλλα πολλά. Όμως, ως προσωπικότητα ή όλα αυτά τα έργα του δεν τα έχουμε συγκεντρωμένα στο μυαλό μας για να δούμε το μέγεθος αυτού του αστέρα. Και οφείλω να πω ότι χάρη σε εσάς έμαθα κι εγώ πολλά πράγματα από τα κείμενα που γράφετε, τα εκλεκτά κείμενα σε ένα ωραίο περιοδικό, την Αργοκυλιώτισσα, έτσι, της Νάξου, και πιστεύω ότι θα είναι πραγματικά πολύ χρήσιμη η κουβέντα μας και ίσως δεν θα προλάβουμε να πούμε τα λίγα αυτά έστω που θέλω να σας ρωτήσω. Ναι, σχετικά με αυτά τα λίγα που λέτε και δεν θα προλάβουμε, μου θυμίζετε κάτι που λέγεται για την Ρώμη. Για τη Ρώμη λένε ότι τη γνωρίζεις όουνα ώρα, όουνα βήτα. Είσαι μια ώρα, είσαι μια ζωή. Το ίδιο ισχύει και για εμείς τον Άγιο έχουμε Νικόδημο. μία ώρα, αλλά... Λιγότερο από μια ώρα. Λιγότερο από μία ώρα. Ναι, ωστόσο, νομίζω ότι όχι μονάχα από μένα ακούγεται για τον Άγιο Νικόδημο, αλλά ως θεολόγος οπωσδήποτε πολλά διδάχθητε και πολλά διαβάσατε για τον Άγιο Νικόδημο. Πέραν όμως τούτο, πρέπει να πούμε ότι ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης σας συμβάλλει πολύ στην προβολή του Αγίου Νικοδήμου, τον οποίον ιδιαιτέρως ευλαβείται. Πρώτα απ' όλα είναι μέλος της εταιρείας Κυκλαδικών Μελετών, επιστημονικής εταιρείας. Μέλος, ενεργόν μέλος, η οποία μεταξύ των άλλων σκοπών της είναι και να προβάλλει τις προσωπικότητες τις κυκλαδικές και πρώτον απ' όλα τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη. Δεύτερον, ο Σεβασμιότατος Φθιώτιδος έχει γράψει κατ' επανάληψη και έχει κηρύξει για τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη και εδώ αλλά και στην ενορία του Αγίου Ελευθερίου που ανήκα εγώ και από εκεί τον γνώρισα. Ήταν προϊστάμενος αρχιμανδρίτης ιεροκήρυκας. Πέραν όμως αυτής της συμβολής του Σεβασμιωτάτου για την προβολή του Αγίου Νικοδήμου, υπάρχει και κάτι άλλο στην Φθιώτιδα. Στο μοναστήρι των Καμένων Βούρλων
δηλαδή στη μεταμόρφωση του Σωτήρος. Σωτήρος, μέσα στο χώρο των μοναστηριακών υπάρχει παρεκκλήσεων του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου. Και κάθε χρόνο γίνεται αγρυπνία κατά το τυπικό του Αγίου Όρους στο ύπαιθρον, δηλαδή έξω από το καθολικόν και δίπλα στο παρεκκλήσιο. Και μαζεύεται πολλής κόσμος, τα κηρύγματα είτε του... είναι αρχιερατικός επίτροπος. Ο Γενικός Αρχιερατικός, ο ηγούμενος. Ο Γενικός Αρχιερατικός Επίτροπος είναι ο ηγούμενος. Εκτός από τα κηρύγματα του Πατρός Χριστοφόρου, έρχονται και άλλοι διακεκριμένοι ομιλητές και ομιλούν για τον Άγιο Νικόδημο. Φέτος όμως εγώ δεν θα παραστώ σε αυτή την αγρυπνία, διότι στην Άξο, επειδή συμπληρούνται 50 χρόνια από την Αγιοκατάταξη του Αγίου Νικοδήμου, έχουν προγραμματιστεί μεγάλες γιορτές και έχει κληθεί και ο Σεβασμιότατος Φθιώτιδος, αφενός διότι είναι Κυκλαδίτης και αφετέρου διότι ευλαβείται και προβάλλει ιδιαιτέρως τον Άγιο Νικόδημον τον Αγιορείτη. Τότε στο σημείο αυτό να πούμε ότι η μνήμη του Αγίου τιμάται στις 14 Ιουλίου. 14 Ιουλίου, ναι. Μάλιστα. Και έχω μπροστά μου στο βιβλίο αυτό το εξομολογητάριο την ανακήρυξη στη συνοδική πράξη του Οικουμενικού Πατριαρχείου που το 31 Πέμπτου το 1955 ο Αθηναγόρας μαζί με την Σύνοδο του Πατριαρχείου τον ανακηρύσουν Άγιο και μάλιστα λέει το βίο του κτλ. Που δέχτηκε το ιερό σχήμα οσιότητη και αγιότητη βίου τύπων του καταχριστών πολιτεύματος και ζώσαν αρετής εικόνα τον χαρακτηρίζει τον Άγιο Νικόδημο. Μάλιστα. Σε αυτό το σημείο είναι σωστά τα όσα είπατε. Ίσως θα ενδιαφέρονται οι θεατές να μάθουν τέλος πάντων πώς ανακηρύσσεται κάποιος Άγιος, έτσι πολύ σύντομα. Ναι, δεν πρόκειται περί ανακηρύξεως. Όπως όπως διδασκόμεθα, όπως διδάσκει μάλλον η Εκκλησία, η αναγνώριση των Αγίων γίνεται κατά την παράδοση της Εκκλησίας μας από την εκκλησιαστική συνείδηση του ποιμνίου και των ποιμενωμένων. Ύστερα έρχεται η επίσημη ένταξη του αναγνωριζομένου από τους πιστούς Αγίου και κατατάσσεται στο εορτολόγιο της Εκκλησίας και ακολουθεί η τιμή. Μάλιστα από το 14ο αιώνα η αναγνώριση ενός χριστιανού ως Αγίου άρχισε να γίνεται κατ' επίσημο τρόπο με συνοδική πράξη, όπως είναι αυτή η πράξη την οποία μνημονεύσατε αμέσως προηγουμένως. Αλλά αυτές οι πράξεις, όπως λένε οι διδάσκοντες εκκλησιαστικών ή κανονικών δίκαιων, αυτές οι πράξεις έχουν επικυρωτικό, αναγνωριστικό χαρακτήρα. Ο ουσιαστικός χαρακτήρας ανήκει στη συνείδηση της Εκκλησίας, δηλαδή στη συνείδηση του ποιμνίου. Εδώ λοιπόν στην περίπτωση του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου είχαμε πάνκινον αγιορειτική ομολογία περί της έργο και του βίου αξιομιμή του αγιότητος. Μάλιστα. Άλλωστε στην Ορθόδοξη Εκκλησία δεν είναι μια βιομηχανία που παράγει Αγίους. Ακριβώς. Γι' αυτό ίσως και εδώ πέρα βέβαια γράφει ανακήρυξη, το έχουμε πει σε άλλη εκπομπή μας, δεν ανακηρύσσεται ούτε κάποιος με αυτό το χαρτί πια λέγεται ότι είναι Άγιος, είναι η αναγνώριση του Αγίου, είναι άλλα ουσιαστικά που είναι πιο καλά για την περίσταση αυτή. Ακριβώς. Αλλά να δούμε τότε με την ευκαιρία κάποια βιογραφικά για τον Άγιό μας, τον σημερινό. Ναι, πολύ σύντομα όμως, γιατί κουράζουν ίσως τα βιογραφικά. Λοιπόν, γεννήθηκε το 1749 στη χώρα της Νάξου, στην πόλη της Νάξου. Σημειώνω εδώ ότι η πόλη της Νάξου έχει και πολλούς καθολικούς και μάλιστα την ελίτ των καθολικών, ενώ τα λαϊκότερα στρώματα είναι στα άλλα τα νησιά. Εκεί επειδή είναι απόγονοι δουκών και κομήτων είναι η ελίτ των καθολικών.
έχει σημασία αυτό, διότι παρά το ότι γεννήθηκε σε αυτό το περιβάλλον, διετήρησε την ορθοδοξία του ακεραίαν και αλόβητα. Σύμφωνοι. Λοιπόν, 1749 γεννήθη στην Άξο και 1809, 14 Ιουλίου, εκοιμήθη στο Άγιον Όρος ως Αγιορείτης. Οι γονείς του, Αντώνιος και Αναστασία Καλιβούρτσι, ήσαν ευλαβέστατοι και απλοί άνθρωποι. Τα πρώτα γράμματα τα εδιδάχθη από τον εφημέριο της ενορίας του στη χώρα, αλλά είχε την ευτυχία να παρακολουθήσει μαθήματα, τα ιερά γράμματα όπως λέγαμε, από τον αδελφό του Πατροκοσμά του Αιτωλού, τον Χρύσανθο τον Αιτωλό, ο οποίος είχε τότε σχολή στην Άξο. Σχολή στην Άξο. Θα ανοίξω εδώ μια μικρή παρένθεση, επειδή μιλάμε για τον Αιτωλό, που η Αιτωλία είναι Ρούμελης, έτσι. Ναι. Λοιπόν, ο αδερφός του Πατροκοσμά του Αιτωλού, ο Χρύσανθος, ήταν ένας σοφός κληρικός, αλλά ο Άγιος Νικόδημος παρικολούθησε και ομιλίες του Πατροκοσμά του Αιτωλού, διότι και είναι ο πρώτος βιογράφος του Κοσμά του Αιτωλού, είναι ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, στο Νέον Μαρτυρολόγιον. Και εκεί εκθιάζει την προσωπικότητά του και τον τοποθετεί στις σωστές βάσεις ως κήρυκα του Ευαγγελίου, αλλά και εθνικό κήρυκα. Το τοποθετεί στις σωστές βάσεις. Τότε η περιοχή, τα νησιά αυτά των Κυκλάδων και τα άλλα νησιά ελέγονται Δουκάνισσα, διότι η Νάξος ήταν πρωτεύουσα του Δουκάτου του Αιγαίου, υπό τους Φράγκους δηλαδή, του Δουκάτου του Αιγαίου. Και λέει τη συγκίνηση που εδοκίμασε ακούγοντας τον Πατροκοσμά να διδάσκει στα Δουκάνισσα. Δηλαδή ο Άγιος Κοσμάς Αιτωλός πήγε στην Άξο, πήγε στα νησιά σας. Πήγε στα νησιά και το εύλογον αυτό για να συναντήσει και τον αδελφό του, τον Χρύσανθο. Λοιπόν, φεύγουμε από αυτό του Πατροκοσμά του Αιτωλού και σε ηλικία 16 ετών τον πήγε ο πατέρας του στην ελληνική σχολή της Σμύρνης και εκεί παρέμεινε οικότροφος στο μαθητικό της κοινόβιο. Διευθυντής τότε στο σχολή αυτή ο Ιερόθεος ο Βουλισμάς Ιθακίσιος, σοφότατος, και κάτι χαρακτηριστικό που επέδρασε και στη μετέπειτα ζωή του ήταν ότι επειδή διεκρίνεται ως μαθητής, τον εσέβοντο πολλοί οι συμμαθητές του και ήθελαν να τον απαλλάξουν από τις υποχρεώσεις τις οποίες είχαν όλοι για το νοικοκυριό, για την καθαριότητα κτλ. Και έκαναν αυτό που λέμε στο στρατό, τις αγκαρίες του Νικοδήμου, τις έκαναν οι συμμαθητές του για να έχει εκείνος χρόνο να τους διαβάζει, να τους διδάσκει, να τους προετοιμάζει για τα μαθήματα. Αυτό όμως ήταν εις βάρος υπό την εξής έννοια, ότι ποτέ δεν έμαθε να μαγειρεύει. Ίσως και διότι δεν τον ενδιέφερε η τροφή. Και στο Άγιον Όρος όταν πήγε, όπως θα πούμε παρακάτω, εκεί δεν μπορούσε μόνος του να τα βγάλει πέρα και γι' αυτό έπρεπε να είναι πάντοτε κάποιος μαζί του. Και τον καλούσαν σε διάφορα άλλα μοναστήρια ή σε κελιά, τον καλούσαν, και όταν μάθαιναν ότι ο δάσκαλος, ο Νικόδημος, ήρθε στο τάδε κελί, μαζευόταν κι άλλοι και δεν τον άφηναν να φάει. Δηλαδή αφενός δεν μπορούσε ο ίδιος να μαγειρέψει, αφετέρου δεν τον άφηναν να φάει υπό την έννοια ότι ήθελαν το ρωτούσαν συνέχεια. Ναι. Αυτά δηλαδή λεπτομέρειες από τη ζωή. Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ γρήγορα να πούμε ότι στη σχολή αυτή της Σμύρνης διδάχθη και έμαθε πολύ καλά, εκτός από τα εγκύκλια μαθήματα, θεολογικά γράμματα, αρχαία ελληνικά, αστρονομία, λατινική γλώσσα, ιταλική γλώσσα, γαλλική γλώσσα, και κατήχε τόσο καλά την αρχαία ελληνική γλώσσα ώστε μπορούσε να γράφει και να εκφράζεται
σε οποιαδήποτε μορφή της γλώσσας μας, σε όλες τις ιστορικές φάσεις και παραλλαγές. Είναι με την ίδια ευκολία που εξηγούσε την εκκλησιαστική γλώσσα ή την γλώσσα των πατέρων στο λαό της εποχής εκείνης, με την ίδια ευκολία συνέτασε αρχαιοπρεπέστατα επιγράμματα ομηρικά, τα οποία τα βλέπουμε στο Συναξάρι. Έργων του Αγίου Νικοδήμου, και αυτό το τρίτο μόνο έργο. Μιλάμε ότι ήταν πολύ δύσκολο να μιλάει, να είμαστε μέσα στην τουρκοκρατία και ο Άγιος να μπορεί να μιλάει την ομηρική γλώσσα. Την ομηρική γλώσσα. Είναι γνωστό, αλλά θα το πω γιατί ίσως μερικοί δεν το γνωρίζουν, ότι αυτό το Ευαγγέλιο το οποίο διαβάζεται στον εσπερινό της αγάπης, το Πάσχα, και όπως έχει επικρατήσει σε πολλές εκκλησίες και στη Μητρόπολη των Αθηνών και σε άλλες, αλλά και εδώ νομίζω, και εδώ διαβάζονται περικοπές του Ευαγγελίου αυτού, ούσης οψίας των θυρών και κλεισμένων, διαβάζονται σε διάφορες γλώσσες. Ο Άγιος Νικόδημος αυτό το Ευαγγέλιο το έχει μεταγλωτήσει στην ομηρική γλώσσα. Στην ομηρική γλώσσα, σε ιαμβικό εξάμετρο. Και μάλιστα στο εφέτος, στον Άγιο Ελευθέριο Γκίζη, που είναι η ενορία μου, διαβάστηκε από το Ευαγγέλιο και στην ομηρική γλώσσα. Και εκείνο που κάνει εντύπωση είναι ότι λέμε και είναι σωστό, ότι η ελληνική γλώσσα είναι πλουσία, είναι ευρηματική κτλ. Ωστόσο υπάρχουν κάποιες έννοιες που έχουν αλλάξει μέσα στη διδασκαλία τη χριστιανική. Μια τέτοια έννοια είναι και η λέξη ειρήνη. Όταν λοιπόν ο Χριστός λέγει ειρήνη ημίν, και είναι και αρχαία λέξη αυτή το ειρήνη ημίν, αλλά ο Άγιος Νικόδημος δεν τα αφήνει έτσι, διότι αν θα έλεγε στην ομηρική γλώσσα ειρήνη ημίν, θα σήμαινε ειρήνη, πάυση πολέμου, μη πόλεμον δηλαδή, ή τουλάχιστον πολιτική ειρήνη. Αλλά στην Αγία Γραφή ειρήνη δεν σημαίνει αυτό έχει μόνο. Πολύ περισσότερο από το εξωτερικό με το γνώρισμα. Η εσωτερική ειρήνη, η γαλήνη και όλα αυτά. Ακριβώς. Γι' αυτό προσθέτει ο Νικόδημος. Ειρήνη ημίν, φίλητε, ησυχείτε και και μια άλλη λέξη τώρα η οποία μου διαφεύγει. Και δηλαδή η ειρήνη που έχει την αγάπη μέσα της, φίλοι, έχει την γαλήνη μέσα της. Και μια άλλη λέξη που τώρα μου διαφεύγει, δεν έχω υπόψη, δεν έχω μπροστά μου το κείμενο. Το κείμενο, βέβαια. Μα είναι και δύσκολα πράγματα. Αλλά αυτό το δείχνει πόσο κάτοχος σπουδαίος ήταν και πόσο μεγάλη προσωπικότητα. Εγώ θυμάμαι και μου είχε κάνει εντύπωση, γιατί όλα αυτά δεν είναι τυχαία, δεν μπορεί ο καθένας, όσο διάβασμα και να κάνει, μπορεί να τα κατορθώσει, ότι είχε τεράστια μνήμη. Είναι ένα χαρακτηριστικό το οποίο το έχει από μικρός και γι' αυτό και μπόρεσε και πολλά έργα, όταν δεν κάνω λάθος, έχει παραπομπές στην Αγία Γραφή στους πατέρες από μνήμης. Από μνήμης. Θα επανέλθω σε αυτό, δεν θα το ξεχάσω, παρόλο που εγώ έχω μεγάλη ηλικία και ξεχνώ, αλλά να ολοκληρώσουμε τα βιογραφικά του. Σύμφωνα, το σημειώνουμε λοιπόν. Δεν θα το ξεχάσω, δεν θα το ξεχάσω. Λοιπόν, όπως είπαμε, είχε αυτές τις πλούσιες γνώσεις, έλαβε από την σχολή της Σμύρνης. Μετά όμως, επειδή συνέβη κάποια αντιπαλώτης ισχυρή, δηλαδή με τους Τούρκους, και εξεδιώχθησαν οι χριστιανοί από την περιοχή της Σμύρνης και την Τουρκία γενικότερα, ξαναγύρισε στην Νάξο, ήταν υπό την προστασία εφ' εξής του Μητροπολίτου Παροναξίας Ανθίμου, και τότε άρχισε να γνωρίζεται με πατερικές προσωπικότητες που ήταν στα διάφορα νησιά, στην Ύδρα και σε άλλα νησιά, και γνωρίστηκε με αγιορείτες, και από τότε ο ζήλος του, η επιθυμία του να πάει στο Άγιον Όρος φούντωνε συνέχεια. Το 1775, περίπου έφηβος, απεφάσισε να πάει στο Άγιον Όρος.
μια λεπτομέρεια η οποία έχει σημασία, είναι αξιόλογη. Καράβια από την Άξο να πηγαίνουν για το Άγιον Όρος ήταν σπάνια. Κάποτε βρέθηκε ένα καΐκι και υποσχέθησαν στον Νικόλαος κατά κόσμον ήταν, Νικόλαος Καλυβούτσης, το βαπτιστικό του. Υπεσχέθησαν λοιπόν στον Νικόλαο ότι θα τον πάρουν μαζί. Πήγε να προετοιμαστεί να πάρει κάτι ρουχαλάκια και μετά σκέφτηκαν αυτοί που είχαν ο καπετάνιος και οι άλλοι, ότι τέτοιο νέο παιδί τώρα να το πάρουμε από την αγκαλιά των γονέων του και να πάει στο Άγιον Όρος, αμαρτία δεν είναι? Και φεύγουν. Ξεκίνησε το καΐκι. Όταν κατεβαίνει κάτω στην παραλία και βλέπει ότι είχε απομακρυνθεί το καΐκι, έπεσε στη θάλασσα πιστεύοντας ότι κολυμπώντας θα το φτάσει το καΐκι. Δεν το έφτασε βέβαια το καΐκι, γιατί γύρισε ο καπετάνιος και τον πήρε. Η ανάμνηση αυτού του περιστατικού, ότι ένας έφηβος κινούμενος από ένθεον ζήλο πέφτει στη θάλασσα και προσπαθεί να κολυμπήσει, μέχρι πριν 10-12 χρόνια γένοντο στην Άξο κολυμβητικοί αγώνες εφήβων. Μέχρι το σημείο εκείνο που είχε φτάσει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Έτσι διατηρήθηκε η παράδοση. Ναι, τώρα τελευταία όμως έχουν σταματήσει αυτά τα πράγματα περιέργως. Ναι. Εκεί στο Άγιον Όρος, όταν έφτασε, είχε γνωριστεί προηγουμένως και με τον Μακάριο τον Νοταρά, μεγάλη φυσιογνωμία, τον επίσκοπο Κορινθίας, και μόλις πήγε εκεί, αμέσως ο Μακάριος ο Νοταράς του αναθέτει να δώσει την τελική μορφή, να θεωρήσει, λένε τα διάφορα κείμενα, να δώσει την τελική μορφή σε 3 σπουδαία έργα, σπουδαία για την Ορθοδοξία, τα οποία είχε ήδη προετοιμάσει ο Μακάριος ο Νοταράς. Αυτά τα 3 έργα ήταν ο Ευεργετινός, η Περιθείας και Ιεράς Μεταλήψεως μελέτη και η Φιλοκαλία, τα οποία τελικώς προλόγησε με περίφημους πώς το λένε, προήμια, με περίφημα προήμια ο Άγιος Νικόδημος, και έδωσε την τελική μορφή τους. Την τελική μορφή. Για τη Φιλοκαλία θα δοθεί ίσως ευκαιρία να πούμε περισσότερα. Είναι ένα βιβλίο το οποίο είναι τόμοι αρκετοί, ναι, βεβαίως, που περιέχουν μέσα φοβερά πράγματα. Και άλλωστε θα μας πείτε και το Φιλοκαλία και Φιλοκαλό, πρέπει να έχει άμεση σχέση με το περιεχόμενο αυτού του βιβλίου. Αλλά αν θέλετε να συνεχίσουμε με τα βιογραφικά... Ναι, τα βιογραφικά να τα ολοκληρώσουμε, εκεί τα βιογραφικά. Λοιπόν, εκεί στο Άγιον Όρος πολλά προσέφερε, αλλά μία ιδιότης την οποία είχε σχεδόν κατά αποκλειστικότητα ήταν αλήπτης νεομαρτύρων. Αλήπτης είναι αρχαία ελληνική λέξη και σημαίνει αυτό τον προπονητή στην πάλη, ο οποίος άλυφε στο σώμα του παλαιστού σε διάφορα μέρη με λάδι ή με άλλες ουσίες για να γλιστράει, και ο προπονητής γενικά λέγεται το αλήπτης. Ο Άγιος Νικόδημος ήταν ο αλήπτης νεομαρτύρων, δηλαδή αυτοί οι οποίοι είχαν εξισλαμιστεί, είχαν αρνηθεί την πίστη τους, αλλά μετά ήθελαν να επιστρέψουν πάλι στο χριστιανισμό, ήταν βέβαιο ότι θα απεκεφαλίζονται. Σύμφωνα με τα όσα λέει το Κοράνι. Αλλά ξοπίστησες, είσαι άξιος φόνου. Και πήγαιναν στον Άγιο Νικόδημο για να τους προετοιμάσει για το μαρτύριο. Και έχουμε λεπτομέρειες εκπληκτικές για τον Άγιο Κωνσταντίνο τον Ιδραίο, ο οποίος πήγε σε εκείνον για να τον προετοιμάσει για το μαρτύριο, προσεπάθησε να τον αποτρέψει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης από το να γίνει χριστιανός, γιατί είχε μεγάλη θέση στην Ρόδο, νομίζω εκεί στον άρχοντα τον Τούρκο της Ρόδου, και του λέει πολλά μπορείς να προσφέρεις στους αδελφούς
τους χριστιανούς από τη θέση αυτή. Να είσαι μέσα σου χριστιανός, αλλά μην το διακηρύξεις. Όχι, θα πάω στη Ρόδο να το διακηρύξω αυτό το πράγμα. Και τον προετοίμασε για αυτό τον αγώνα, και μετά έχει φτιάξει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης την ακολουθία για τον νεομάρτυρα τον Κωνσταντίνο τον Ιδραίο. Εκπληκτικό κείμενο και αυτό, ως αλήπτης νεομαρτύρου. Και άλλες ιδιότητες. Ας σταματήσουμε εδώ, και είπαμε ότι εκοιμήθη το 1809. Ωραία. Να πιάσουμε αμέσως, νομίζω ότι θεωρείται ότι είναι συνεχιστής και είναι και μέλος αυτής της ομάδας των κολυβάδων, ναι, και κολυβιστών. Θα θέλετε να μας πείτε γιατί, πώς, και λίγα λόγια τι είναι αυτοί οι κολυβάδες. Και νομίζω η ονομασία ξεκίνησε υποτιμητικά. Υποτιμητικά, ναι. Και έχει φτάσει στις μέρες μας να είναι τιμητικός τίτλος. Τιμητικός τίτλος. Αυτοί οι κολυβάδες ενεφανίσαν το πρώτον κατά το 18ο αιώνα και όργωσαν κυριολεκτικώς το Άγιον Όρος, αλλά και τον ευρύτερο ελλαδικό χώρο, όχι μόνο το Άγιον Όρος. Το ανακαινιστικό και αναμορφωτικό τους κίνημα συκοφαντήθηκε πολλαπλώς, επικρίθηκε, παρεξηγήθηκε, διαβλήθηκε, δυσφημίστηκε, και οι αντιφρονούντες, όπως είπατε, χλευαστικά τους έλεγαν κολυβάδες, ότι έδιδαν τάχατες σημασία μόνον στα κόλυβα το πότε θα γίνουν, αν θα γίνουν Σάββατο ή Κυριακή. Διότι ένα από εκείνα τα οποία δίδασκαν είναι ότι δεν μπορεί να γίνονται κόλυβα το Σάββατο, την Κυριακή, διότι η Κυριακή είναι η μέρα αναστάσιμη και επομένως δεν μπορεί να γίνουν μνημόσυνα. Είναι αναστάσιμη ημέρα. Αυτό τελικώς έγινε ανεκτόν, δηλαδή να γίνονται κόλυβα και την Κυριακή, αλλά η Ορθόδοξη Εκκλησία έχει την θέση ότι το Σάββατο είναι η μέρα των νεκρών. Μάλιστα, και γεμημένο. Ναι, ναι. Εν πάση περιπτώσει, πρώτος έγραψε για τη σχέση των κολυβάδων με νεωτέρους κολυβάδες, με το Παπαδιαμάντη λόγου χάρη. Μάλιστα. Πρώτος ασχολήθηκε ο Γκιάλας, ο Βερίτης, Γεώργιος Βελίτης, Αλέξανδρος Γκιάλας. Ναι. Έχω εδώ κάτι από τον Βερίτη που το συνδυάζει με τον Παπαδιαμάντη. Μάλιστα. Και επ' ευκαιρία κάτι θα σας πω μετά για τον Παπαδιαμάντη. Ναι, γιατί θεωρείται και αυτός κολυβάς. Γιατί έζησε αργότερα. Ναι, έζησε αργότερα. Ναι, έζησε αργότερα. Αναζητώντας, λέει, τις ρίζες της θρησκευτικότητας του Παπαδιαμάντη και του Μωραητίδη, γράφει ο ίδιος ο Βερίτης, βρέθηκα μπροστά στο κίνημα των κολυβάδων. Ένα κίνημα θαυμαστό, προοδευτικό, με την καλύτερη και πλουσιότερη έννοια της λέξεως. Το ζωντανότερο χριστιανικό κίνημα που ευτύχησε να έχει η Ελλάδα από τα μέσα του 18ου ως τα μέσα του 19ου αιώνα. Στην εκτεταμένη και βαθιά έρευνα που κάνει ο Βερίτης, λέει ο ίδιος, συναντήθηκα με μορφές ανθρώπων φλογερών, χριστιανών θαυματουργών, που το αναμορφωτικό και αναπλαστικό τους κίνημα συντόνιζε θαυμάσια τη σοφή αιμονή στην αρχαία παράδοση με την τολμηρή καινοτομία, δίνοντας το σύνθημα της επιστροφής προς τη ζωή και το πνεύμα των πρώτων χρόνων του χριστιανισμού. Συνάντησα ανθρώπους που για τη χριστιανική, την κοινωνική, την εθνική και τη μορφωτική τους δράση είναι πάντα άξιοι της ευγνωμοσύνης όλων. Ας σταματήσω εδώ για τους κολυβάδες και να πω ότι από αυτούς τους κολυβάδες είχαν πάει και στη Σκιάθο και ίδρυσαν το μοναστήρι του Ευαγγελισμού, την Μονή του Ευαγγελισμού στη Σκιάθο, για την οποία πολλές φορές έχει γράψει ο Παπαδιαμάντης. Μάλιστα. Ο Παπαδιαμάντης θεωρείται
απόγονος, πνευματικός απόγονος αυτών των κολυβάδων. Και πολλές φορές έχει αναφερθεί ο Παπαδιαμάντης στους κολυβάδες και ειδικότερα στον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη, αλλά πολύ μεγάλη σημασία έχουν και κάποιες επιστολές οι οποίες είχαν δημοσιευθεί στον τύπο της εποχής του Παπαδιαμάντη εξαιτίας κάποιας όχι αντιπαλότητος, κάποιου προβλήματος που είχε ανακύψει με τον Απόστολο Μακράκη. Ο Απόστολος Μακράκης ήταν ένας ιεροκήρυξ κάπως ακραίων θέσεων, φλογερός, ασχολήθηκε με την πολιτική. Λαϊκός. Αλλά ήρθε σε ρήξη με την τότε διοικούσα εκκλησία, η οποία και εξέδωσε κάποια απόφαση εκεί, θα έλεγα περίπου τον αφόρησε. Ναι. Ο πατέρας του Παπαδιαμάντη, ο οποίος ήταν κληρικός, σε κάποιο κήρυγμά του είπε στο εκκλησίασμα ότι να παρακολουθείτε τον κύριο Μακράκη, αλλά να μην λησμονείτε ότι έχει αφορεστεί από την εκκλησία. Τότε ο Μακράκης κάνει μήνυση εναντίον του πατέρα του Παπαδιαμάντη και άρχισε ένας διάλογος από τον τύπο της εποχής εκείνης, μέσα στις εφημερίδες έλαβε μέρος και ο Παπαδιαμάντης. Ο Παπαδιαμάντης λοιπόν, επειδή του κατελόγησαν οι μακρακικοί ότι είναι άθεος, θέλησε να τους απαντήσει και έκανε μία ομολογία πίστεως. Ομολογία πίστεως, αλλά και είπε μερικά πράγματα που θα ήταν εξόχως επίκαιρα. Δηλαδή, αν ζούσε και τώρα ο Παπαδιαμάντης, τα ίδια πράγματα θα έγραφε με αυτά τα οποία έγιναν τώρα τελευταία εις βάρος της Εκκλησίας, αλλά αυτά απηχούν προφανώς και το πνεύμα του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου, διότι αν ζούσε στις μέρες μας, ό,τι έγραφε ο Παπαδιαμάντης θα το έγραφε και εκείνος. Ακούστε λοιπόν τι λέγει ο Παπαδιαμάντης σε μια επιστολή την οποία δημοσίευσε η εφημερής Ακρόπολης. Εγώ είμαι τέκνον γνήσιον της Ορθοδόξου Εκκλησίας, εκπροσωπουμένης υπό των επισκόπων της. Εάν δε τυχόν πολλοί τούτων, δηλαδή των επισκόπων, είναι αμαρτωλοί, αρμοδία να κρίνει είναι μόνη η Εκκλησία και μόνον το άπειρον έλεος του Θεού εμείς πρέπει να επικαλόμεθα. Να επικαλόμεθα είναι το σωστό, όχι να επικαλούμεθα. Ναι. Το κύρος και την ενότητα της Εκκλησίας εμείς οι λαϊκοί, εμείς, όχι λαϊκοί, εμείς, δηλαδή ο Παπαδιαμάντης και οι περί αυτών και οι όμοια φρονούντες, το κύρος και την ενότητα της Εκκλησίας εμείς δεν τα συγχαίομεν με τα αμαρτίας των προσώπων, καθώς σεις οι παρασυνάγωγοι. Ούτε αποδείξεις είναι δυνατόν περί της ενοχής ενός εκάστου να έχομεν εμείς οι ιδιώτε, ούτε καθ' υποψίαν και εξαδεσπότων φημών πρέπει να τους κρίνομεν. Ο αναμάρτητος πρώτος των λίθων βαλέτο. Μάλιστα. Όντως είναι. Θα θέτατε κι εσείς υπογραφή, κύριε Τριαντάφυλλε, κάτω από ένα τέτοιο κείμενο, νομίζω. Μα είναι άκρος θεολογικό, είναι άκρος ορθόδοξο. Είναι εκπληκτικό. Εκπληκτικό. Παπαδιαμάντης έφερε.
Παπαδιαμάντης Εύα. Ναι. Άλλωστε χαίρομαι γιατί βλέπω ότι έστω με λίγες ενίξεις και με κάποια ψήγματα γνωρίζουμε πρόσωπα και πράγματα. Ο Παπαδιαμάντης δεν είναι μόνο τεράστιος, ένας καταπληκτικός λογοτέχνης, μια προσωπικότητα και αυτός, και χαίρομαι γιατί όλοι αυτοί εντάσσονται σε ένα πλαίσιο πνευματικότητας. Και ο Άγιος Νικόδημος και ο Παπαδιαμάντης και ο Μωραητίδης και άλλοι άνθρωποι, όταν ορθοτομούν και ορθοδοξούν, βλέπουμε ότι ανήκουν στο ίδιο στο σώμα της Εκκλησίας διαχρονικώς. Αναμφιβόλως. Της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Βεβαίως, αναμφιβόλως. Κάτι είπατε να συνεχίσουμε. Θέλετε. Ναι, είχε μείνει το θέμα της μνήμης. Βεβαίως. Το θέμα της μνήμης. Λοιπόν, πολλά είναι τα έργα του Αγίου Νικοδήμου. Μην τα έτσι ενδεικτικώς αναφέρω. Μερικά από τα πιο γνωστά. Συμβουλευτικών εγχειρίδιων, εξομολογητάριων, θεοτοκάριων, αόρατος πόλεμος, γυμνάσματα πνευματικά, νέων μαρτυρολόγιων, όπου και ο βίος και η πολιτεία του Πατροκοσμά του Ετωλού και του Κωνσταντίνου του Ιδραίου, νέων πηδάλιων. Που είναι οι κανόνες της Εκκλησίας μας. Εσείς περισσότερα θα μας πείτε για το πηδάλιο. Είναι η συστηματική κατάταξη και ερμηνεία των ιερών κανόνων της Εκκλησίας. Χριστοήθεια χριστιανών, μετάφραση και σχολιασμός των 14 επιστολών του Παύλου και των 7 καθολικών επιστολών, ερμηνεία των ψαλμών που συνεχίζει το έργο το μεταφραστικό του Ευθυμίου του Ζυγαδινού ή Ζυγαβινού, με σχόλια του Νικοδήμου εκπληκτικά, νέα κλίμαξ, κήπος χαρίτων, ο τρίτομος συναξαριστής, αυτός ο συναξαριστής, ο οποίος συναξαριστής ήταν το Ευαγγέλιο των δούλων της τουρκοκρατίας. Από εκεί αντλούσαν δύναμη για την πίστη τους και για την πατρίδα. Ήταν το συναξάρι. Ενέπνε και στήριζε και παρηγορούσε. Και το ογκώδες εορτοδρόμιον. Αναφέραμε ήδη τη φιλοκαλία, τον Ευεργετινό και το περί Θείας και Ιεράς Μεταλήψεως, που είναι και του Μακαρίου του Νοταρά έργων. Δεν είναι μόνον του Αγίου Νικοδήμου. Αυτά τα άλλα ήταν το Νικοδήμου. Πριν πούμε, το κεφάλαιο περί της μνήμης θα έχει ακόμα μια μικρή περιπέτεια. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα στο σημείο. Ναι, εντάξει. Αξίζει όμως, δεν είναι κόλπο για να κρατήσουμε τους τηλεθεατές μας. Ξέρουν ότι ήδη με τα πράγματα που μας έχετε πει, και το δεύτερο μέρος θα έχει εξίσου σημαντικά και ενδιαφέροντα. Αλλά το περί της μνήμης του Αγίου έχει και ένα περιστατικό το οποίο μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση. Θα τα συζητήσουμε αμέσως μετά. Ένα λιγόλεπτο εκκλησιαστικό διάλειμμα για να πάρουμε μια ανάσα και εμείς και οι τηλεθεατές μας και επανερχόμαστε. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Γιώργο Τζανετή, πρόεδρο Εφετών, και μιλάμε για τον Άγιο Νικόδημο Αγιορείτη. Σε 2 λεπτά επανερχόμαστε.
Μιλάμε για τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη. Έχουμε τον κύριο Γιώργο Τζανετή, δικαστικό πρώην πρόεδρο εφετών. Και δεν θα περιμένουμε άλλο, θα ακούσουμε το παράδειγμα και την ιστορία αυτή για τη μνήμη, τη μεγάλη μνήμη, την αξιοθαύμαστη, αξιοζήλευτη και καταπληκτική του Αγίου Νικοδήμου. Ναι, αυτή η μνήμη είχε επισημανθεί και στους μαθητές της σχολής της Σμύρνης. Αλλά είναι παρημιώδης πια αυτή η μνήμη του και έχει γραφεί αυτό το πράγμα, ότι τη Μεγάλη Εβδομάδα στο Άγιον Όρος, Μεγάλη Πέμπτη ή Μεγάλη Παρασκευή, δεν θυμάμαι καλά, που διαβάζονται πολλές προφητείες για να δοκιμάσουν τη μνήμη του Αγίου Νικοδήμου οι άλλοι μοναχοί, προσποιήθηκαν ότι είχαν χάσει το βιβλίο των προφητιών. Μάλιστα. Σημειωτέων ότι διαβάζονται πολλές προφητείες και μάλιστα κάτω από τον πολυέλαιο. Και του λένε, Νικόδημε, πώς θα τα βγάλουμε πέρα. Ο Άγιος Νικόδημος λέει, κάτι θυμάμαι εγώ, και πηγαίνει κάτω από τον πολυέλαιο και αρχίζει να απαγγέλει τις προφητείες χωρίς να έχει βιβλίο μπροστά του. Οι άλλοι οι μοναχοί παρακολουθούσαν κρυφά από το ψαλτήρι, παρακολουθούσαν το κείμενο το πραγματικό. Ούτε ένα λάθος είχε κάνει. Το δε περίεργο είναι ότι είχε αποτυπώσει και τις σελίδες στη μνήμη του και όταν έφτανε στη σελίδα που έπρεπε να γυρίσει σελίδα, άγγιζε το δάκτυλό του στα χείλη για να γυρίσει δήθεν τη σελίδα και έκανε αυτή την κίνηση για να γυρίσει τη σελίδα. Μάλιστα. Αυτή η εκπληκτική του μνήμη φαίνεται και από ένα άλλο γεγονός που έχει σχέση με το συμβουλευτικό εγχειρίδιο, αυτό για το οποίο είπαμε ότι το αφήσαμε στην άκρη. Σύμφωνοι. Το αφήσαμε στην άκρη, το συμβουλευτικό εγχειρίδιο. Είχε αυτοεξοριστεί μαζί με έναν υποτακτικό του, με έναν άλλο γέροντα, στη Σκυροπούλα. Στη Χαλκίδα απέναντι είναι Σκυροπούλα, ένα ερημικό νησί. Και εκεί το επληροφορήθη ο τότε Μητροπολίτης, επίσκοπος όπως λέγεται, Χαλκίδος, ο Ιερόθεος, ότι ο Νικόδημος είναι στη Σκυροπούλα. Είχαν φαίνεται κάποια συγγένεια εξαίματος Ιερόθεος με τον Νικόδημο. Μάλιστα. Και του στέλνει ο Ιερόθεος, του στέλνει μία βάρκα με τρόφιμα και σκεπάσματα για τον Νικόδημο. Ο Νικόδημος ευχαρίστησε με την επιστολή και λέει, δεν θέλω να μου στείλεις άλλη φορά, αρκούμε σε αυτά, αλλά θέλω να μου στείλεις χαρτί και μελάνι για να γράφω. Του στείλε χαρτί και μελάνι ο Ιερόθεος και τον παρεκάλεσε ότι επειδή εκείνος είναι σοφός μοναχός ενώ ο Ιερόθεος ήταν νέος επίσκοπος, να του δώσει ορισμένα συμβουλάς πώς θα επιτελέσει καλύτερα το έργο του. Ο Νικόδημος ειρνήθη. Πώς εγώ θα συμβουλεύσω την σεπτή κορυφή σας? Επέμενε όμως ο Ιερόθεος ότι θέλω οπωσδήποτε συμβουλές από τον εξαίματο συγγενή μου, τον Νικόδημο. Και του στείλε κι άλλο χαρτί. Ύστερα από λίγους μήνες του στέλνει ολόκληρο τόμο, δηλαδή χειρόγραφα, με τον τίτλο «Υπομνηστικών». Δεν ήθελε να το πει συμβουλευτικών. Υπομνηστικών. Υπόμνηση κάνουν. Αυτό είναι το συμβουλευτικό εγχειρίδιο. Και λέγει ότι εγώ δεν μπορώ να συμβουλεύσω εσένα τον αρχιερέα, ωστόσο επειδή οφείλω υπακοήν, κάμνον υπακοήν, συγγράφω ταύτα. Και του γράψε ολόκληρο το βιβλίο. Μάλιστα. Που είναι ένα από τα ωραιότερα έργα του Αγίου Νικοδήμου. Και εκεί κάνει παραπομπές σε αρχαίους συγγραφείς, παραθέτει κομμάτια από αρχαίους συγγραφείς και Έλληνας και Λατίνους με σωστές παραπομπές
ενώ είναι απολύτως βέβαιο ότι δεν είχε τα αντίστοιχα βιβλία στη Σκυροπούλα. Μάλιστα. Να και μια άλλη απόδειξη Σύμφωνοι. για τη μνήμη του. Μια και είπαμε όμως κάποια πράγματα για το συμβουλευτικό εγχειρίδιο, βλέπω εδώ πέρα ήτη, δηλαδή περιφυλακής των 5 αισθήσεων, της τεφαντασίας του νοός και της καρδίας και ποια εισήν εικίε του νοός ειδονέ. Μου έκανε ένα στο προήμιο του, λοιπόν, πριν τα κεφάλαια που λέει ποια είναι τα του νοός, περιφυλακής της γεύσεως, περιφυλακής ως φρύσεως, αφής κτλ. Είναι δομημένα με μία τάξη. Λέει στο προήμιο πόσον άτοπον είναι να άρχει της άλλον, να εξουσιάζει κάποιος άλλους, προ του να άρξει εαυτού. Πριν από το να μάθει να κάνει κατά τον εαυτό του. Και μετά λοιπόν και λέει πώς κανείς να κανονίσει τις 5 αισθήσεις του. Τις 5 αισθήσεις του. Ναι, αλλά μια και είπατε για το πώς να άρχει και αυτά τα τόσο σημαντικά, μου δίδεται αφορμή να πω κάτι άλλο που έχει σχέση με την επικαιρότητα. Μάλιστα. Μιλάμε στις μέρες μας για διαφθορά. Βέβαια η διαφθορά δεν είναι ένα σημείο των καιρών μας μόνο. Σημείο των καιρών μονάχα. Ναι. Είναι παλαιότατο και σας υπενθυμίζω ότι στην Παλαιά Διαθήκη, στον Ισαΐα, διαβάζουμε εκεί ένα θρηνητικό λόγο του προφήτη, ο οποίος διαπιστώνει ότι έγινε πόρνη η άλλοτε πιστή πόλη Σιών, διότι ενώ προηγουμένως ήταν γεμάτη δικαιοσύνη και είχε εγκατεστημένη εκεί την αρετή και τη σύνεση, τώρα την κατοικούν φωνιάδες και λέει τα χρήματά σας είναι κύβδηλα, το κρασί σας νοθευμένο, οι άρχοντές σας δεν υπολογίζουν τον νόμο, αλλά συμμαχούν με τους κλέφτες, δωροδοκούνται και απαιτούν ανταμοιβές, ενώ παραμελούν την προστασία των ορφανών και των χειρών. Δηλαδή αδιαφορούν για τα ουσιώδη κοινωνικά προβλήματα, θα λέγαμε σήμερα. Λοιπόν, είναι παλιό φαινόμενο η διαφθορά. Ωστόσο ο Άγιος Νικόδημος ασχολείται και με την διαφθορά σε αυτό το συμβουλευτικό εγχειρίδιο και παραθέτοντας εκεί ένα κείμενο του Μεγάλου Βασιλείου, όπου ο Αρχιεπίσκοπος της Καισαρίας τότε τονίζει ότι δεν είναι δυνατόν να κρίνει σωστά εκείνος που δεν έχει μπροστά στα μάτια της ψυχής του την αληθινή δικαιοσύνη, αλλά ασκεί το δικαιοδοτικό έργο ή χρήμαση διαφθειρώμενος ή φιλία χαριζόμενος ή έχθραν αμυνόμενος ή δυναστείαν δυσοπούμενος. Εκ του ότι υπήρξα δικαστής, δεν έπεται ότι αγνοώ και την διαφθορά στο χώρο το δικό μας δυστυχώς, που μερικοί παλιάνθρωποι, επίορκοι, 10, 20, 30 πόσοι είναι, ρεζίλεψαν όλους εμάς, όλο το σώμα. Βλέπουμε όμως την ευαισθησία για τέτοια θέματα. Το ίδιο συμβαίνει και στον εκκλησιαστικό χώρο. Το ίδιο αισθάνεται κάθε επάγγελμα, κάθε ομάδα κοινωνική όταν βλέπει κάποιους επίορκους και να την εκθέτουν και νιώθει αυτή την οργή που βλέπω και σε εσάς. Ακριβώς. Λοιπόν, σχολιάζον αυτό το κείμενο του Μεγάλου Βασιλείου, λέει σε κάποια υποσημείωση ο Άγιος Νικόδημος τα εξής. Τα λόγια του Βασιλείου και ιδίως για τη διαφθορά και το χρηματισμό, για την μεροληπτική δηλαδή συμπεριφορά απέναντι στους φίλους, και λέει δια τούτο, λέει ο Νικόδημος, δια τούτο επενείται παραπάντων κλαίον εκείνος ο βασιλεύς των Αθηναίων, ώστις ότε παραγνώμην του κατέστη βασιλεύς, εκάλεσε τους φίλους του, τους πλέον ηγαπημένους, και με ταναστεναγμών και πολλών δακρύων εχωρίστη από της φιλίας των, φοβούμενος μήπως δια την φιλίαν εκείνων αναγκαστεί ποτέ να παραβεί την δικαιοσύνη. Εγίγνος και γάρ, λέει ο Νικόδημος, εγίγνος και γάρ ως φρόνιμος,
ότι φιλία και εξουσία δεν δίνανται ομού να καθίσωσιν εις την αυτήν καθέδραν. Ώστις ενδυθεί την δικαιοσύνην, είναι ανάγκη να εκδυθεί τη φιλίαν. Ομοίως επενείται και ο Ρουτήλιος, ώστις ή το φίλος ηγαπημένος του Σκαύρου. Επειδή δε ο Σκαύρος εζήτησε άδικον πράγμα και μη επιτυχών, εταράχθηκε το είπεν. Και ποιαν χρίαν έχω της φιλίας σου, εάν δεν λαμβάνω από σου μίαν ευεργεσίαν? Προς τούτον λέγω των ονειδισμών, προσφιός απεκρίθη ο Ρουτήλιος. Κι εγώ ποιαν χρίαν έχω της φιλίας σου, εάν έχω να κάμω διασέ πράγματα άδικα? Και ούτως ετελείωσεν η φιλία των. Μάλιστα δε παραπάντων επενεί ο Αθηναίος Περικλής, ο οποίος επειδή παρεκάλει αυτόν εις των φίλων του δια των δεσμών της φιλίας να κάνει όρκον ψευδή προς υπεράσπισήν του, απεκρίθη προς αυτόν αφιλοπροσώπος, φίλος μέχρι βωμού. Δηλαδή, ναι, θέλω να είμαι θα φίλοι, αλέως τα ιερά θυσιαστήρια επάνω εις τα οποία είχον βαλμένη την χείρα όσοι έκαμνον όρκων δημόσιων. Και καταλήγει ο Νικόδημος. Καλόν εντάφθα στενάξε πικρόν. Αξίζει σε αυτό το σημείο να αναστενάξω πικρά. Και εάν ούτι, δηλαδή οι Έλληνες, οι μακράν της Ευαγγελικής χάριτος ειδηνήθησαν μόνον δια του φυσικού νόμου να ανέρθωσιν εις τιούτον ύψος αρετής, σύ ο Ορθόδοξος, ο Άρχον, ο Αρχιερεύς ή ο Βασιλεύς, μακράν του νόμου του Θεού ευρισκόμενος, τι υποθέτεις? Υποθέτεις ότι θέλεις σωθεί? Είσαι πεπλανημένος. Μάλιστα. Δηλαδή, αν θέλετε πολύ γρήγορα να πούμε ότι όλη αυτή η ιστορία λέει ότι δεν μπορείς να διατηρήσεις φιλία από τη στιγμή που ο φίλος σου ζητάει χάρες και εσύ έχεις την εξουσία. Μάλιστα. Και στο τέλος αυτό το πολύ ωραίο, αν αυτό λέει το κάνανε οι αρχαίοι, οι Έλληνες που είχαν μόνο το φυσικό νόμο, εσύ που έχεις μια εξουσία, είτε είσαι αρχιερέας, είτε είσαι υπουργός, είτε είσαι δημόσιο υπάλληλος, είτε οτιδήποτε, τι πρέπει να κάνεις που έχεις και τον Ευαγγελικό νόμο? Έχεις τον Ευαγγελικό νόμο και επομένως δαρίσετε πολλά. Που λέει εσύ που ξέρεις πολλά. Εσύ που ξέρεις πολλά είσαι άξιος μεγαλύτερας κατακρίσεως. Διότι, για να πάρουμε την ποιηματική διάσταση του θέματος, απ' την άλλη πλευρά θα είσαι και άξιος πολλών επένων και επιβράβευση τον Θεό, όταν επειδή ξέρεις πολλά, τα τηρήσεις. Ασφαλώς. Δεν είμαστε μονοπλευροί. Ασφαλώς. Λοιπόν, θέλετε, επειδή φτάνουμε σιγά σιγά προς το τέλος της εκπομπής, θέλω να πούμε πολλά πραγματικά και έχω τις ερωτήσεις, αλλά δεν πρέπει να παραλείψουμε να πούμε κάποια πράγματα για αυτό το μεγάλο έργο, την Φιλοκαλία. Ναι. Τι είναι η Φιλοκαλία, από πού βγαίνει το όνομά της? Ναι, Φιλοκαλία βέβαια είναι, άλλοι λένε φίλος του κάλους ότι είναι, και φιλοκαλούμεν με τευτελείας, που χρησιμοποιεί αυτό την έκφραση ο Περικλής στο λόγο του, τον περίφημο αυτό. Εκεί είναι φίλος του κάλους, αλλά εδώ είναι φίλος του πνευματικού κάλους. Του πνευματικού κάλους. Είναι αγάπη προς το καλόν υπό την έννοια την ηθική και το πνευματικό κάλος. Αυτή πιθανότερον είναι Είναι αρετή της Εκκλησίας μας, κατ' εξοχήν, γιατί εμπεριέχεται μέσα στην ποιηματική της. Θα θέλετε να μας πείτε, αυτή η Φιλοκαλία που, ας πούμε, βλέποντας το στα βιβλιοπωλεία, έχει 5 τόμους. Τι περιέχει? Ναι. Είναι εράνισμα κάποιων πραγμάτων? Ακριβώς. Πρόκειται για απάνθισμα έργο των πατέρων της Εκκλησίας μας από τον 4ο μέχρι το 15ο αιώνα, το οποίο συνέταξαν και δημοσίευσαν οι Άγιοι Νικόδημος ο Αγιορείτης και ο Μακάριος ο Επίσκοπος της Κορίνθου, ο Νοταράς. Μάλιστα. Εκδόθηκε για πρώτη φορά στη Βενετία κατά το έτος 1782 σε 1200 σελίδες τότε, μεγάλου σχήματος, δέλτα. Μάλιστα. Και ο πλήρης τίτλος του
είναι φιλοκαλία των ιερών νηπτικών, συνερανισθήσα παρά των Αγίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, εν ή δια της καταπράξιν και θεωρίαν ηθικής φιλοσοφίας, ο νους καθαίρεται, φωτίζεται και τελειούται. Σημειωτέων ότι αυτή η φιλοκαλία ήταν, θα λέγαμε, η παντιέρα των κολιβάδων, διότι εκεί μέσα μαζεύτηκε η σοφία των πατέρων και προευλήθη η σοφία των πατέρων. Έχει ασχοληθεί πολύ με την φιλοκαλία ο Κάλιστος Γούεαρ, ο επίσκοπος Διοκλείας. Ο επίσκοπος Διοκλείας και καθηγητής σε πανεπιστήμιων, του μεγάλο πανεπιστήμιο του εξωτερικού, της Οξφόρδης, είναι ένας από τους μεγαλύτερους στοχαστές της εποχής μας. Εκείνος έχει κάνει πολύ ωραίες επισημάνσεις για τη φιλοκαλία και θα ήθελα να σας, από μια πρόσφατη διάλεξή του, να σας πω κάτι που είναι ίσως σημαντικό και δίνει μια άλλη διάσταση στη φιλοκαλία. Λέει ο Κάλιστος Γούεαρ, είναι περιττό να προσθέσω ότι δεν θα πρέπει να φανταστούμε το τέλος του 18ου αιώνα ως εποχή απλής μετάβασης από τη ρωμαϊκή παράδοση σε εκείνη του νέου ελληνισμού. Αντίθετα, το ρωμαϊκό στοιχείο, δηλαδή το ορθόδοξο, να το πούμε, το ορθόδοξο πνεύμα, αυτό ήταν το ρωμαϊκό στοιχείο, αντίθετα το ρωμαϊκό στοιχείο συνέχισε να συνυπάρχει με το νέο ελληνισμό στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα τόσο του 19ου όσο και του 20ου αιώνα. Οι δύο προσεγγίσεις εφάπτονται σε πολλά σημεία, με συνέπεια τη δημιουργία μιας λεπτής και πολύπλοκης μίξης των δύο που συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Και επειδή πολεμήθηκε πολύ η φιλοκαλία, πάρα πολύ, από τους οπαδούς του διαφωτισμού, αξίζει να πω αυτό το οποίο λέγει ο Κάλιστος Γούεαρ. Εάν δεχθούμε ότι ο Αδαμάντιος Κοραής είναι ο πιο διακεκριμένος εκπρόσωπος του νέου ελληνισμού στα τέλη του 18ου αιώνα, τότε οι πιο επιφανείς εκπρόσωποι του Ρωμαϊκού ή αλλιώς του παραδοσιακού Ορθοδόξου πνεύματος είναι οι εκδότες της φιλοκαλίας, ο Άγιος Νικόδημος και ο Άγιος Μακάριος. Μαζί με τους άλλους κολιβάδες, ο Νικόδημος και ο Μακάριος αισθάνθηκαν απειλητική τη διείσδυση των ιδεών του δυτικού διαφωτισμού στην κοινωνία της εποχής τους. Πίστευαν ότι η αναγέννηση της ελληνικής εκκλησίας και του έθνους θα μπορούσε να γίνει πραγματικότητα μόνον μέσα από την αναβίωση της μυστικής και νηπτικής θεολογίας των πατέρων. Μην ελπίζετε στη νέα εκοσμίκευση της Δύσης, έλεγαν τότε στους Έλληνες συμπατριώτες τους. Θα αποδειχθεί, έλεγαν, ότι δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια απογοήτευση. Η μόνη ελπίδα αναγέννησης είναι να ανακαλύψουμε εξ αρχής τις γνήσιες ρίζες μας στο παρελθόν των πατέρων και του Βυζαντίου. Και καταλήγει ο Κάλιστος Γούεαρ, δεν είναι το μήνυμά τους εξίσου επίκαιρο σήμερα όσο ήταν και τον 18ο αιώνα? Μάλιστα, φυσικά και είναι. Ναι, αυτά θα μπορούσα και άλλα πολλά
θα μπορούσαμε να πούμε για τη φιλοκαλία, αλλά φοβούμαι ότι ο χρόνος. Είμαστε στο τέλος της εκπομπής. Ναι, είναι αδυσόπιτος ο χρόνος. Τελικά η μία ώρα δεν φτάνει να γνωρίσουμε τον Άγιο Νικόδημο. Ναι, είπαμε. Όουνα ώρα, όουνα βήτα. Μια ζωή. Και να συνδέσω τώρα την τελευταία ερώτησή μου που ήθελα να σας κάνω. Βέβαια υπάρχουν πολλά, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε, γιατί πολλά έχουν πει για το επιδάλιο, ότι δεν υπάρχουν κάποια πράγματα μέσα ορθόδοξα, αλλά έχει κρυβεί ότι είχε νοθευτεί το πιδάλιο από αυτά που είχε γράψει ο Άγιος Νικόδημος ο Γεωρίτης. Υπάρχουν ένα σωρό πράγματα. Έχει γράψει για την Παναγία μας, έχει γράψει για τον Χριστό. Χαρακτηριστικά. Τι να πρωτοπούμε. Δεν προφθαίνουμε. Για τη φιλοκαλία να πω κάτι που μου ήρθε τώρα στο μυαλό. Υπάρχει μια εκπληκτική έκδοση στα αγγλικά της φιλοκαλίας. Μάλιστα. Και εξακολουθεί να εκδίδεται, επιμελείται και ο Κάλιστος Γούεαρ αυτής της εκδόσεως. Βρέθηκε στη βιβλιοθήκη του Σεφέρη ο πρώτος τόμος που πρωτοκυκλοφορήθηκε της φιλοκαλίας στα αγγλικά, που στέρνει ο Έλιοτ την φιλοκαλία στο Σεφέρη και του γράφει ως αφιέρωση τα σα εκ των σών. Μάλιστα. Τα δικά σου από τα δικά σου. Και το τελευταίο πάλι για τη φιλοκαλία, τότε που μπήκαμε στην ΕΟΚ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα όπως τη λέμε, πολλές εφημερίδες υπεδέχθησαν την Ελλάδα του Περικλή, την Ελλάδα του Παρθενώνος κτλ. Μία εφημερίδα, η Herald Tribune, αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι τον τίτλο της εφημερίδας, έγραφε «Υποδεχόμεθα την Ελλάδα της φιλοκαλίας». Μάλιστα. Τι σημασία αποδίδουν στη φιλοκαλία οι άλλοι. Να ξέρουν οι άλλοι και να μην ξέρουμε εμείς. Η τελευταία μου ερώτηση είναι, λοιπόν, που είπατε, μάλλον πρέπει κανείς να ασχολείται μια ζωή. Πώς αποφασίζετε να ασχοληθείτε εσείς προσωπικά, γιατί με το έργο αυτό του Αγίου Νικοδήμου? Πρώτα απ' όλα διότι είμαι ενάξιος. Ένα αυτό. Δεύτερον, διότι όταν ήμουν φοιτητής και ήταν τότε, δηλαδή το 1955 όπως είπατε, έγινε η ανακήρυξη, η αναγνώριση της αγιότητός του. Τότε ζούσε ο μακαρίτης ο Στυλιανός Κορές και μαζί με τον ήδη πρώην πατρόν τον Νικόδημο Αγιορείτη, τότε αρχιμανδρίτη, οι οποίοι ανήκαν στην εταιρεία κυκλαδικών μελετών, όπου ανήκει τώρα και ο Σεβασμιότητος Μητροπολίτης σας, ήθελαν να προβάλλουν δια της εταιρείας το έργο και την προσωπικότητα του Αγίου Νικοδήμου. Εγώ ως φοιτητής τότε μοίραζα φέι βολάν και ήμουν βοηθός του καθηγητού της φιλοσοφικής του Κορέ, του Μακαρίτου Κορέ, και του ήδη σεβασμιωτάτου πρώην πατρών. Και κοντά σε αυτούς ενθουσιάστηκα και είπα ότι θα ασχοληθώ περισσότερο με τον Νικόδημο. Και τώρα που έγινα ήδη συνταξιούχος, λέω το υπόλοιπο της ζωής μου θα το αφιερώσω στη μελέτη του Αγίου Νικοδήμου, διότι γνωρίζοντας τον Άγιο Νικόδημο γνωρίζω όλους τους προηγηθέντας πατέρας, γιατί εκ του ιδίου πνεύματος εφωτίζοντο και εις αυτούς αναφέρεται ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Και νομίζω ότι είναι το καλύτερο εντρίφημα ο Άγιος Νικόδημος. Σύμφωνοι. Δεν σας αδικούμε για τον ενθουσιασμό σας τον τότε, τον νεανικό, αλλά και τον σημερινό νεανικό ενθουσιασμό. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά θερμά. Εγώ ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσω για τον κορυφαίο άξιο, αλλά και τον κορυφαίο της Εκκλησίας μας. Σύμφωνοι. Αγαπητοί τηλεθεατές, είχαμε τον κύριο Γιώργο Τζανετή, δικαστικό. Ήρθε από την Άξο, δικαστή, πρόεδρο εφετών. Ήρθε από την Άξο για να μας πει αυτά τα πράγματα, ειδικά για την εκπομπή μας. Είπατε πριν λίγο ότι συμβουλεύαν τότε, στις αρχές του αιώνα, του προηγούμενου αιώνα, να μην περιμένουμε από τον εξευρωπαϊσμό της Δύσης τη σωτηρία, τουλάχιστον να γίνει το μήνυμα αυτό να μπορέσει να κυκλοφορήσει σήμερα προς όφελος όλων. Αυτά για σήμερα. Σας χαιρετούμε.